Και εγώ θα πάω στην κυρία με το μίνι που μας αρέσει πάρα πολύ. Γιατί και τσάι, ψάχνει, βρίσκει. Ναι, ψάχνει, βρίσκει και αυτό πάλι που βρήκες είναι. Αλλά Ίνα μου, μπορείς να το πιείς τώρα το τσάι σου και το ρόφημά σου σε 12 δευτερόλεπτα να το έχεις έτοιμο, το έχεις σκεφτεί αυτό? Να σου πω τι μου συμβαίνει εμένα με το τσάι. Να σου πω τι μου συμβαίνει. Γιατί είμαι την παθαίνω όπως την παθαίνω με τα φρούτα. Δηλαδή, αγοράζω φρούτα και βαριέμαι πάρα πολύ να τα καθαρίσω, να τα κάνω φρουτοσαλάτα, ούτω καθεξής. Έτσι και με το τσάι. Έχω πολλά βότανα, διάφορα τσάι. Βαριέμαι πάρα πολύ να βράσω, να κάνω, να σουρώσω, να περιμένω. Οπότε ενθουσιάστηκα με αυτό που μας έφερες. Και γι' αυτό ενθουσιάστηκα με το Φίλιππο Ζεμπίλα, ο οποίος είχε αυτή την καταπληκτική ιδέα, αδιανόητα καταπληκτική, τι να πω, πώς να το πω, να κλείσει τα ελληνικά βότανα σε κάψουλες που μπορείς να τις βάλεις στη μηχανή του εσπρέσο και να σου βγει το τσάι, το ρόφημα τέλος πάντων, σε 12 δευτερόλεπτα. Δείτε το βίντεο. Το 1890 ένας έμπορος από το Νιου Τζέρσι σκέφτηκε να κλείσει το τσάι σε φακελάκι. Τώρα ένας γεωπόνος από το Πήλιο σκέφτηκε να κλείσει το τσάι και γενικώς τα βότανα μέσα σε κάψουλα εσπρεσιέρας. Φίλιππε, πώς σου ήρθε αυτή η φανταστική ιδέα να μας πεις? Ο στόχος ήταν, βλέποντας την τεράστια αύξηση με μηχανές σε όλο τον κόσμο, και ενώ ο Leader ουσιαστικά επικεντρωνόταν στην αγορά του καφέ, μας έδινε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία να δημιουργήσουμε μια παράπλευρη αγορά και να μιλήσουμε για τον ελληνικό άφθονο πλούτο, για τα ελληνικά αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά που είναι ενδυμικά στη χώρα μας για περισσότερο από 2 με 3 χιλιετίες. Μιλάμε για 6.000 διαφορετικά αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά και πάνω από 400 από αυτά να είναι κυρίως ενδυμικά. Φύονται δηλαδή μόνο στη χώρα μας. Μιλάμε για μια κατηγορία παγκοσμίως η οποία είναι πολύ μεγάλη. Είναι η αγορά των ροφημάτων. Πρώτο το εμφιαλωμένο νερό, τα αφεψίματα παγκοσμίως έχονται δεύτερα και ο καφές είναι τρίτος. Δυστυχώς αυτό είναι κάτι το οποίο δεν το αντιλαμβανόμαστε, γιατί στη χώρα μας η κατανάλωση αφεψιμάτων είναι στο 6%. Προτιμούμε να πίνουμε καφέ, ενώ όμως παράγουμε κάποια από τα καλύτερα προϊόντα παγκοσμίως σε αυτή την κατηγορία. Όπως είναι το τσάι του Ολύμπου, όπως είναι το δίκταμο, όπως είναι το χαμομήλι. Έχει αλλάξει πάρα πολύ τα τελευταία χρόνια η κατανάλωση αφεψιμάτων στις νεανικές ηλικίες. Η νέα γενιά σήμερα προτιμάει να πίνει προϊόντα τα οποία έχουν ωφέλειες για τον ανθρώπινο οργανισμό και κάνουν καλό. Έχουμε φτιάξει το πρώτο δίκτυο μικροκαλλιεργητών βοτάνων σε ολόκληρη τη χώρα. Γυρίσαμε από άκρη σε άκρη όλη τη χώρα, από τον Εύρο στην Κρήτη και από τη Σάμο στην Ήπειρο. Θέλουμε τα αρωματικά και φαρμακευτικά φυτά να τα πάρουμε από τον τόπο προέλευσής τους. Όταν παίρνεις το φυτό από την περιοχή που αρχαίγωνα καλλιεργούνταν, όλα τα ποιοτικά χαρακτηριστικά του είναι πολύ πλούσια. Ταυτόχρονα έχει πολύ μεγάλη και ιδιαίτερη σημασία το local προϊόν. Από τους συνδυασμούς που έχεις φτιάξει, ποιος είναι ο αγαπημένος σου? Μέντα, μολοχάνθη, ιξός μάραθος, μύνθη. Και η κάψουλα φυσικά στην οποία τα βάζεις είναι βιοδιασπόμενη, Ο στόχος μας ήταν να δημιουργήσουμε μια κάψουλα η οποία θα έχει μηδενικό περιβαλλοντολογικό αποτύπωμα. Ουσιαστικά σε 23 εβδομάδες διαλύεται πλήρως και όλα αυτά τα στοιχεία από τα οποία υπάρχουν, τα ωφέλιμα στοιχεία τα οποία υπάρχουν στο κομπόστ, απελευθερώνονται στο υπέδαφος, οπότε μιλάμε για μια κάψουλα η οποία μεταμορφώνεται σε λίπασμα. Λοιπόν, Φίλιππε, θέλω να πιω ρόφημα εγώ. Τέλειο. Και πανεύκολο. Και πολύ γρήγορο. Τι ήταν αυτό που ήπιες? Κάτι δεν θυμάμαι. Πράσινο το είδα όμως, όχι το άλλο λοιπόν, το αυτό μοβ. βγήκε μόβ, αλλά μετά γίνεται μια διεργασία χημική και γίνεται γκρι.
Γκρι πράσινο. Είναι startup, έτσι δεν είναι? Ναι. Το βρίσκω πανέξυπνο αυτό. Πανέξυπνο, καλέ, είναι πραγματικά. Η γεύση του, όπως το δοκίμασες, είναι σαν να η απόσταξή του, ας πούμε, είναι όντως σαν να το κάνεις στο σπίτι που θέλει λίγα λεπτά για να πάρει όλα τα αρώματα. Να δεις τώρα, δεν μιλάς και στον εξπέρ του τσαγιού και του ροφήματος. Γιατί παθαίνω αυτό που είπε η Ίνα, βαριέμαι να τα φτιάξω. Αλλά ναι, η γεύση ήταν ωραία, δηλαδή το ευχαριστιώσου. Τέλειο. Πάρα πολύ ωραία ιδέα, μπράβο. Εγώ θα σηκωθώ όμως τώρα, παιδιά μου.